Καλησπέρα σας. Θα μου επιτρέψετε και εμένα να πω δύο λόγια ευχαριστίες. Πρώτα για την καλή συνάδελφο και παλιά συμφοιτήτριά μου, την Ρένα Πέπα, η οποία είχε την καλοσύνη να με καλέσει εμένα εδώ στο Ελεύθερο Πανεπιστήμιο της Κηφισιάς και μάλιστα για 3 απανωτές διαλέξεις. Δεύτερον, θέλω να ευχαριστήσω τον Απόντα Δήμο, ο οποίος Δήμος, να σας πω την αλήθεια, δεν είναι καθόλου αυτονόητο ένας Δήμος να στηρίζει ένα τέτοιο εγχείρημα και αρκετά χρόνια τώρα. Το λέω επειδή και εμείς προσπαθούμε να κάνουμε κάτι τέτοιο. Έχουμε πάει στο Δήμο και φυσικά στο κουφού την πόρτα. Τρίτον, θέλω να ευχαριστήσω για τις βιντεοσκοπήσεις, οι οποίες είναι πάρα πολύ όμορφες. Και όχι μόνο αυτό, αλλά το έτοιμο βίντεο ανεβαίνει και σε τρομερά σύντομο χρονικό διάστημα στην ιστοσελίδα του Δήμου. Και τέταρτον, φυσικά θέλω να ευχαριστήσω όλες εσάς που ήρθατε, παρά το τριήμερο, μερικοί και από μακριά, και ελπίζω να το χαρείτε και σήμερα. Πέμπτον, δεν θα ξεχάσω την σύζυγό μου, η οποία όπως πάντα με είχε βοηθήσει, δηλαδή ό,τι καλό υπάρχει εδώ μέσα το χρωστάτε σε εκείνην, εγώ ήμουν πάλι φλίαρος μέχρι εκεί που δεν μπαίνει άλλο.